Πούμε ένα καλό μεσημέρι στον κύριο Αστέριο Δελιγιάννη, αντιδήμαρχος κοινωνικής πολιτικής στο Δήμο Θεσσαλονίκης, και ένα τεράστιο ευχαριστώ. Καλησπέρα κύριε Στεφανίδου, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, η οποία έχει τόσο κοινωνικό χαρακτήρα. Να καλησπερίσω τις κυρίες οι οποίες είναι μαζί σας και να πω μια θερμή καλησπέρα στην Ατάσα και στη μητέρα της. Κοντά σε εμάς είναι ο μικρός Θανασάκης, τον οποίο το γνώρισα σήμερα και πρόκειται για εξαιρετικά παιδιά. Εχθές η Νατάσα με κατέπληξε, και είναι μια ηρωίδα. Έτσι, αλλά και ο μικρός ο Θανασάκης, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε μετά, είναι ένα καταπληκτικό παιδί, ένας πολύ καλός μαθητής από ό,τι με έλεγε, και εκφράζω τη λύπη μου. Είναι μαθητής του 18, είναι μαθητής του 18, με αυτό το οικογενειακό περιβάλλον, με αυτή τη βία στο σπίτι, και το παιδί είναι μαθητής του 18. Ένα καλό παιδί, ένα μελετηρό παιδί που προσπαθεί να είναι σωστός στις υποχρεώσεις του και που πρέπει οπωσδήποτε να συνεχίσει το σχολείο του. Ναι, κύριε Δελιγιάννη. Εκφράζω τη λύπη μου για αυτό το χαλαρό δεσμό που υπάρχει σήμερα στις οικογένειες, δεσμό που καταλήγει σε βιοπραγίες, σε ψυχολογική βία, αλλά και σε εκφράσεις ρατσισμού, θα έλεγα, όπως συμβαίνει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης έδειξε αμέσως τα κοινωνικά αντανακλαστικά, όπως συμβαίνει πολλές φορές, γιατί αυτό είναι το καθήκον μας, αυτό είναι το καθήκον μου, και άμεσα υποδεχθήκαμε τις γυναίκες αυτές μαζί με το μικρό παιδί και ήδη φιλοξενούνται στην στέγη κακοποιημένης γυναίκας, και βέβαια θα έχουν και το γεύμα τους, θα έχουν και την προστασία τους και ό,τι βοήθεια μπορούμε να παρέχουμε, χωρίς να υποσχόμαστε βέβαια πάρα πολλά. Έτσι, αλλά θα έχουν τουλάχιστον μια ανθρώπινη συμπεριφορά. Θα είμαστε κοντά της μαζί με τις κοινωνικές λειτουργίες για να τις βοηθήσουμε. Μπορούμε να βρούμε μια δουλειά πρώτα στην Νατάσα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να πω το εξής. Πάρα πολύ. Αισθάνθηκα βαθιά απογοητευμένη όταν επικοινώνησα, μάλλον η δημοσιογράφος εκπομπής επικοινώνησε με το Υπουργείο, με τις κοινωνικές υπηρεσίες. Να πω και το όνομα του κυρίου που μιλήσαμε, λέγεται Μουσφεράκης Θεόδωρος, Διευθυντής Κοινωνικών Παρεμβάσεων ΕΚΕ, ψυχολόγος το επάγγελμα. Ο άνθρωπος αυτός έμενε τόσο πολύ στους τύπους, τόσο πολύ στη γραφειοκρατία. Έλεγε ότι ναι, να φύγει, να έρθουν αν θέλουν εδώ στην Αθήνα. Το αγόρι δεν μπορούμε να το πάρουμε. Πώς δεν μπορείτε να το πάρετε το αγόρι? Θα φύγει ποτέ η μάνα χωρίς το γιο της από το σπίτι? Θα κάτσει εκεί να τρώει ξύλο μέχρι να πεθάνει αν δεν πάρει το παιδί της. Τέτοια μάνα είναι. Θα κάτσει να τρώει ξύλο μέχρι να τη σκοτώσει αν δεν πάρει το γιο της. Αυτή γίνεται, είναι μόνο κακοποιημένων γυναικών η στέγη. Τι θα πει, κύριε γυναικών? Υπάρχει μάνα και στο Δήμο που φεύγει. Γυναικών είναι, αλλά με τα παιδιά θα με τα παιδιά. Υπάρχει γυναίκα. μάνα που φεύγει από το σπίτι χωρίς να πάρει το αγόρι 13 χρονών, εφηβεία και προεφηβεία, να το παρατήσει και να φύγει για να σώσει το τομάρι της. Δεν υπάρχει μάνα. Δεν γίνεται. Και εγώ διαρωτώ με, αυτές τις συμπεριφορές ο κύριος Αβραμόπουλος τις γνωρίζει? Γιατί ξέρουμε προφανώς ότι είναι όχι, κυρία Στεφανίδου, πάρα πολύ ευαίσθητος σε αυτά τα θέματα, πολύ ευαίσθητος απέναντι στην οικογένεια, πάρα πολλές φορές έχει σκύψει στα προβλήματα απλών πολιτών, και διαρωτώ με ειλικρινά, ενώ αντίθετα στη Θεσσαλονίκη, στο Δήμο, όσες φορές έχουμε απευθυνθεί, έχουμε συναντήσει μια μεγάλη ζεστή αγκαλιά. Και νομίζω ότι σε αυτές τις θέσεις πρέπει να μπαίνουν άνθρωποι οι οποίοι να έχουν μια διάθεση πέρα από τύπους και γραφειοκρατίες και πρέπει. Δεν υπάρχει. Άνοιξε την αγκαλιά του. Υπουργός στη συγκεκριμένη συμπεριφορά. Δεν σε καμία περίπτωση. Δεν ξέρω. Έχει κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια σε θέματα κοινωνικά. Έχει βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους και πολλές φορές παρεκκλίνοντας και από τη γραφειοκρατία, αν θέλετε. Και στη Θεσσαλονίκη, όπως πολύ σωστά είπατε, πολλές φορές στον Άγιο Στυλιανό, που φιλοξενεί ορφανά παιδιά. Και φιλοξενήσαμε κακοποιημένες γυναίκες και φιλοξενήσαμε και τα παιδιά τους. Και τις βοηθήσαμε να επανενταχθούν, να βρουν κάποια δουλειά. Θέλω να πω ότι υπάρχει ένα πνεύμα φιλοξενίας και συμπαράστασης τέτοιων περιστατικών, πέρα από γραφειοκρατικά σημεία που μπορεί να παρεμποδίζουν μια φιλοξενία.
Κύριε Δελιγιάννη. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Ράφτη για τα καλά της λόγια. Να συμφωνήσω ότι αν ο Υπουργός το γνώριζε θα ήταν διαφορετική αντιμετώπιση. Αλλά θα πρέπει να σας ομολογήσω ότι από τότε που ανέλαβα την αντιδημαρχία, από τότε που μπήκα σε αυτή τη μορφή της πολιτικής, θα έλεγα ότι δεν είναι ο κανονισμός εκείνος ο οποίος με κατευθύνει στις πράξεις. Αλλιώς θα υπήρχαν άστεγοι οι οποίοι θα παρέμειναν μια εβδομάδα μέχρι να κάνουν τις ιατρικές εξετάσεις. Θα έπρεπε να παραμένουν κακοποιημένες γυναίκες μέχρι να μπορέσουν να γίνουν όλα τα νομικές διαδικασίες. Δεν νομίζω ότι πρέπει πρώτα να έχουμε τα αντανακλαστικά, αναλαμβάνουμε κάποια ευθύνη. Δεν νομίζω η οποία ευθύνη από τη στιγμή που αξιολογούμε προσωπικά τα περιστατικά, δεν νομίζω ότι είναι στο βαθμό που ήδη θα πρέπει να την έχουμε σαν ισχυρισμό για να μην βοηθούμε τον κόσμο. Και έτσι θα συνεχίσουμε να δράτουμε. Έτσι είναι και εξάλλου και οι οδηγίες και του Δημάρχου μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Αμέσως μετά υπάρχει και ευαισθητοποιημένος δικηγόρος και μάλιστα από τους πλέον άξιους της πρωτεύουσας, ο κύριος Νησίριος, ο οποίος θα σταθεί στο πλευρό των δύο αυτών γυναικών για κάθε νομικό ζήτημα, διότι εδώ μπορεί να προκύψουν πράγματα. Είδατε τη συμπεριφορά. Βεβαίως, δημόσια συμπεριφορά. Το πιο πιθανό είναι ότι θα ακολουθήσει παρενόχληση. Ναι. Είναι πιθανό να υπάρχει συνέχεια. Οπότε χρειάζεται οπωσδήποτε ένας δικηγόρος, να τον δούμε σε λίγο τον κύριο Νησίριο, μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Ελένη Ράντου. Κυρία Πέτρου, υπάλληλε καραφέριμα από την ασφαλιστική. Μία ασφαλή. Θέλεις να μας πεις τι έλεγε ο πατέρας όταν του ζητούσε η μητέρα να φύγει? Η μαμά μου έλεγε εμένα ότι δεν μπορούσε άλλο και το έχει συζητήσει πρώτα με μένα και τον αδερφό μου και είχε πει ότι κοίταξε Νατάσα, θα ψάξω να βρω μια δουλειά ως εσωτερική. Σε κάποιο σπίτι εσωτερική? Ναι, για να είμαι χώρια από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα, αλλά ούτε και να το παρακολουθήσει και εσύ και ο Θανάσης. Βρήκε η μαμά μου μια δουλειά. Όταν του το είπε, τι να σας πω, άρχισε να την βρίζει, να λέει ότι τον πρόδωσε. Δεν το καταλαβαίνω. Τη μία τη διώχνει, της λέει να σηκωθείς, να φύγεις, να εξαφανιστείς. Βρίσκει η μαμά μου να φύγει, δεν την αφήνει. Και τι της έλεγε, ότι αν φύγεις τι θα γίνει? Θα σε σκοτώσω, ναι, θα σε γδάρω, ναι, θα σε σκίσω, θα σε κάνω κομματάκια, θα σε βρω. Ναι, μάλιστα. Και από ό,τι κατάλαβα βλέπει και τηλεόραση ο κύριος, διότι της έλεγε ότι ούτε η Νικολούλη δεν θα σε βρει να σε κόψω κομματάκια, έτσι δεν είναι? Ναι. Έτσι δεν μου λέγατε στο διάλειμμα? Ναι. Θα σε θάψω 5 μέτρα στη γη και δεν θα σε βρει ούτε η Νικολούλη. Ναι. Οι κακοποιητικοί σύντροφοι θέλουν να έχουν τον έλεγχο. Δεν θέλουν η σύντροφος, η σύζυγος να δουλεύει. Ναι. Δεν θέλουν και να κυρίως τον οικονομικό, ξεκινώντας από εκεί. Ναι, αλλά από την άλλη όμως μου λέγατε, είχατε την οικονομική άνεση να ζήσετε. Τώρα τι να σας πω, με δανεικά ζούσαμε. Και να την είχαν εκεί για τα απαραίτητα δηλαδή. Από πού να υπάρξει ευχαρίστηση σε αυτή τη ζωή, τι να ζήσουμε, πού να υπάρξει χαρά, πού να υπάρξει... Δηλαδή, είμαι σίγουρη, θέλω να ρωτήσω την Νατάσα, αγαπάς τον μπαμπά σου? Δεν ξέρω τι πρέπει να νιώθει μια κόρη για τον πατέρα της. Αγαπάς κάποιον όταν σου δίνει αγάπη, όταν σε αγκαλιάζει, όταν σε φροντίζει, όταν σε προστατεύει. Είναι φυσιολογικό να μην μπορείς να ξεκαθαρίσεις μέσα σου αυτά που νιώθεις, γιατί έχεις εισπράξει βία, έχεις εισπράξει πόνο και έχει βλάψει έναν άνθρωπο που λατρεύεις, τη μητέρα σου. Δεν νιώθω τίποτα και Αγάπη μου, για να νιώσεις κόρη πρέπει να νιώσεις απέναντί σου ότι υπάρχει πατέρας. Δεν φταίς εσύ που δεν νιώθεις όπως θα έπρεπε να νιώθουν οι κόρες, γιατί δεν ξέρεις πώς πρέπει να έχει φερθεί ένας πατέρας. Δεν γίνεται μόνο από τη μια πλευρά αυτό. Δεν φταίς εσύ. Μερικές φορές νιώθω ένοχη όμως. Για αυτά που θα σε νιώθω. ρωτήσω και κάτι άλλο.